party. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τον Κώστα Παναγόπουλο θα ήθελα. Ο ίδιος. Παίρνω από τη θύρα 13.1966. Έλα, φίλε μου. Ναι, είμαι εκπρόσωπος εδώ. Μ' ακούς? Ναι, πες μου. Συγγνώμη λίγο. Έχετε εδώ κάνει... Είμαι στο Μάτης. Μ' ακούς? Ναι, ναι. Δεν έχω καλώς είμαι, συγγνώμη, έτσι παίρνω, δεν είμαι στην Θες να ευθύνα. πάρεις ένα σταθερό. Όχι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ποιος, το 635 που τελειώνει? Ναι. Ναι, αυτό μου το δώσανε. Λοιπόν, ένας που έχετε κάνει εδώ για την εκδρομή στο Ίντερ Παναθηναϊκός. Ναι, ναι. Έχετε δώσει μια προκαταβολή, βλέπω εδώ, για 40€. Ωραία, ναι. Ωραία, λοιπόν, τα υπόλοιπα χρήματα όμως πού βρίσκονται? Η κάρτα που σας έχει δώσει το παιδί. Ναι, αυτό είναι το ζήτημα, το ότι η κάρτα δεν έχει χρήματα αυτή τη στιγμή. Πήραμε τηλέφωνο να γίνει μέσω PayPal, πώς εξελίγει, πήρα τηλέφωνο το άλλο παιδί να γίνει μέσω PayPal, δεν μου βρίσκει χρήματα και τον ρώτησα αν γίνεται να τα πληρώσει σήμερα. Μου είπε ότι σήμερα δεν γίνεται και η προθεσμία ήταν μέχρι σήμερα από το PayPal να γίνει και θα ακυρωθεί η προκαταβολή. Και ακυρώνεται και η εκδρομή. Ακυρώνεται η εκδρομή, ναι. Τι θα κάνουμε γι' αυτό? Πρέπει σήμερα να βρεθούν τα χρήματα. Έπρεπε ήδη να είχαν βρεθεί σήμερα τα χρήματα σήμερα. Το Ίντερ Παναθηναϊκός. Οι δόσεις δεν είχαν κανονίσει τα παιδιά να γίνει κάπως με δόσεις. Ναι, το ζήτημα είναι το ότι δεν υπήρχε διαθέσιμο μέσα, κατάλαβες, είναι πρόβλημα. Έχεις μιλήσει με τον κάτοχο της κάρτας? Ναι, φυσικά και επικοινωνήσανε για μέσω PayPal το counter service και μου είπαν ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την κάρτα, δηλαδή οι προηγούμενες πληρωμές ήταν όλα, τώρα δεν υπάρχει διαθέσιμο και δεν δίνουν λεφτά. Δηλαδή επικοινωνήσανε για να μπουν κάποια χρήματα μέσω δόσεων και μετά να φύγουν από τις δόσεις και με ανέφεραν το επιτόκιο με το Euribor και δεν θα υπάρχει. Τι θα γίνει τώρα γι' αυτό? Να μιλήσω με τον Δημήτρη για να σε πάρω σε λίγο, φίλε μου. Ξέρεις κάτι, επειδή δεν βρίσκομαι στην Αθήνα, σου εξήγησα, θα ακυρωθεί το ποσό, μόνο το πρόβλημα είναι το ότι μπορείς να πας στην Ίντερ, να δεις το παιχνίδι, θα μπεις όμως στην εξέδρα της Ίντερ. Θα μπεις στην εξέδρα της Ίντερ, θα μπεις... Όχι, έκλεισε αυτό γιατί επικοινωνήσανε και στο τέτοιο. Θα μπεις στην εξέδρα της Ίντερ άμα θέλεις, απλά το ζήτημα είναι το ότι θα είναι άλλα 400€ συν. Δηλαδή η προκαταβολή δεν τη χάνεις αν το δεχθείς αυτό, δίνεις τα υπόλοιπα χρήματα και 400€ ακόμα. Γιατί θα υπάρχουν άλλες εξέδρες. Δεν νομίζω να δεχτούμε έτσι, όχι να πάμε έτσι στην εξέδρα της Ίντερ, όχι να πάμε. Ναι, αλλά το ζήτημα είναι το ότι θα χαθούν αυτά τα χρήματα. Γιατί για ποιο λόγο να μην πας στην εξέδρα της Ίντερ? Τι έχει η εξέδρα της Ίντερ? Τώρα δεν είναι. Το θέμα είναι να πάμε με όλους τους άλλους. Ποιοι είναι όλοι οι άλλοι? Οι Παναθηναϊκοί. Εντάξει, δεν πειράζει, θα πας στην εξέδρα της Ίντερ και τι θα πάθεις? Όχι. Δεν μην αγχώνεις, εγώ θα τους ρωτήσω να μην σας δίνουνε. Δεν θα πέσει ξύλο. Μην έχεις το πρόβλημα, ρε παιδί μου. Έτσι και δεν στο παιχνίδι δεν θα το κερδίσουμε. Οπότε τι να πας να μην πας, το ίδιο δεν κάνει. Πού το ξέρεις, θα το κερδίσουμε. Δεν θα το κερδίσουμε, σου λέω, δεν θα το κερδίσουμε. Ποιο θα βάλει μέσα, πες μου το σημαίο. Ποιο θα βάλει? Ποιο θα βάλει μέσα, το σημαίο θα βάλει? Ποιο, πες μου. Να πάρω τον άλλο να τα κάνω. Όχι, εξήγησέ μου, κάτσε το λύσουμε τώρα. Πρέπει να το λύσουμε τώρα, σας παρακαλώ. Ποιο θα βάλει μέσα? Γιατί στη Βέρντερ ποιον έβαλε. Γιατί είναι και θα παίξει μέσα, πες μου. Δηλαδή θα δώσει τώρα 240€ χαμένα θα πάνε. Αυτό σου λέω, κάτσε εξάρτητα τη Ίντερ να δεις κανένα καλό παίχτη. Κάτσε λίγο να πάρω. Όχι, δεν θα πάρεις κανένα. Δεν είμαι μόνος μου, είμαι μόνος μου. Μα πώς δεν είσαι μόνος σου? Αφού τον άλλο πήρατε, ο άλλος δεν θα έρθει. Ο άλλος δεν θα έρθει με την πιστωτική κάρτα. Πού το ξέρεις? Αφού του μιλήσαμε τώρα και μου λέει κυρώστε το, εγώ δεν θα έρθω. Ρωτάω για τον κύριο, υπάρχει και ένα άλλο όνομα, Β' Σίγμα, ο Βαγγέλης Άλτης. Ναι, και μου λέει ότι ούτε αυτός θα έρθει. Και παίρνω εσάς να σας ρωτήσω, άμα είναι εδώ στο 400€, δεν θα πάθετε κάτι δηλαδή τώρα. Θα φάμε μαζί, θα πιούμε. Το θέμα είναι να πάμε όλοι μαζί με τα παιδιά που έχουμε κανονίσει και να πάμε στην εκδρομή των Παναθηναϊκών, δηλαδή μου λες. Να σε ρωτήσω κάτι, επειδή συνεργάζομαι και δεν κάνω εξωτική πρωτοβουλία, θα θέλεις να πας στη μονεμβασιά μια εκδρομή, δεν είναι πρόβλημα αυτό. Καλύτερα θα δεις εκεί. Θα δεις και τα γήπεδα, θα πας και τα 3-5 πηγάδια, θα δεις και άλλο γήπεδο. Από το να πας θα δεις ότι το Παναθηναϊκό να χάσεις, μιλάμε τώρα σοβαρά, έτσι. Κάτσε λίγο να πάρω το παλικάρι και θα σε πάρω. Λοιπόν, να σου πω... Έχει κινητό σου σε 10 λεπτά να σε πάρω. Γράψε το κινητό μου. Για πες το μου. Περίμενε λίγο να στο δώσω. Άλλα κινητό που μας έχει δώσει του συνδέσμου, δεν ισχύει? Όχι, θα γράψεις αυτό το κινητό για να με βρεις σήμερα, γιατί δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, το γράφεις? Ναι, για πες μου. Ναι. Εντάξει. Όχι, δεν μου ήρθε. Στο μόνο το σχέδιο, 694, γράφε. Τι, δεν ακούς? Όχι, δεν μου λες, γιατί δεν μου το είπες. Πες το μου. Λοιπόν, 694. Ναι. Ναι. Τα κουμπιά πατάει ρε ψηλέ, δεν ακούω. Δεν είναι ποια κουμπιά, αυτό το σκανάρω και σου στέλνω. Με τι σου έρχεται στο κινητό? Δεν μου έρχεται καθόλου. Δεν σου έρχεται μέσα στο SMS, Όχι. DPG, GB. Όχι.
Αυτό το GCB θα έχει πρόβλημα. Λοιπόν, όσο για να μην πάρεις κανέναν άλλο τηλέφωνο, να πάρεις το Βαγγέλη το Σάλτη, άμα έχεις ίντερνετ να βάλεις style100.gr ή μέσω του e-radio.gr να συντονιστείς κάτω στην Κρήτη. Θα κάνω τον παρό και θα πάρει και το σύνδεσμο τηλέφωνο. Θα τους πάρει όλους τηλέφωνο. Ναι, έλα, γεια. Ανάδεμε και κατάλαβε αυτός τι πήγα να του πω εγώ τώρα.